Καλώς ήρθατε σε αυτό το εκπαιδευτικό βίντεο για το phishing, μια από τις πιο σημαντικές απειλές για την ασφάλεια των πληροφοριών στον ψηφιακό κόσμο. Σε αυτό το βίντεο, θα εξετάσουμε τι είναι το phishing, τους διάφορους τύπους επιθέσεων phishing, πώς μπορούμε να αναγνωρίσουμε και να προστατευτούμε από αυτές τις επιθέσεις, και τι πρέπει να κάνουμε αν γίνουμε θύμα phishing. Ελπίζουμε ότι αυτό το βίντεο θα σας βοηθήσει να κατανοήσετε καλύτερα το phishing και τις προκλήσεις που παρουσιάζει. Σας ευχαριστούμε για το χρόνο σας και την προσοχή σας. Ας ξεκινήσουμε. Εισαγωγή στο phishing. Το phishing είναι μια μέθοδος που χρησιμοποιούν οι κυβερνοεγκληματίες για να αποκτήσουν πρόσβαση σε προσωπικές πληροφορίες, όπως κωδική πρόσβασης ή πιστωτικές κάρτες, μέσω εξαπάτησης. Αυτό γίνεται συνήθως μέσω επικοινωνίας που φαίνεται να προέρχεται από μια αξιόπιστη πηγή, όπως μια τράπεζα ή μια κυβερνητική οργάνωση. Οι επιθέσεις phishing μπορούν να πραγματοποιηθούν μέσω διάφορων καναλιών, όπως email, τηλέφωνο, δισχύν, κείμενο, smishing ή ακόμη και μέσω κοινωνικών δικτύων. Σε πολλές περιπτώσεις, οι επιθέσεις phishing θα προσπαθήσουν να παραπλανήσουν το θύμα να πατήσει έναν σύνδεσμο ή να κατεβάσει ένα συνημμένο που φαίνεται ακίνδυνο, αλλά περιέχει κακόβουλο λογισμικό. Το phishing είναι μια σημαντική απειλή για την ασφάλεια των πληροφοριών, καθώς μπορεί να οδηγήσει σε κλοπή ταυτότητας, οικονομική απάτη ή ακόμη και πρόσβαση σε ευαίσθητες πληροφορίες ή συστήματα. Είναι ζωτικής σημασίας για τους χρήστες να κατανοήσουν πώς λειτουργεί το phishing, πώς μπορούν να το αναγνωρίσουν και πώς μπορούν να προστατευτούν από αυτό. Τύποι phishing. Email phishing. Αυτός είναι ο πιο συνηθισμένος τύπος επίθεσης phishing. Οι επιτιθέμενοι στέλνουν ψευδείς emails που φαίνονται να προέρχονται από αξιόπιστες πηγές, όπως τράπεζες ή κυβερνητικές οργανώσεις, προσπαθώντας να παραπλανήσουν τα θύματα να αποκαλύψουν τις προσωπικές τους πληροφορίες. Spear phishing. Αυτός είναι ένας πιο στοχευμένος τύπος phishing, όπου οι επιτιθέμενοι προσαρμόζουν τις επιθέσεις τους σε συγκεκριμένα άτομα ή οργανισμούς. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει τη χρήση προσωπικών πληροφοριών του θύματος για να κάνουν την επίθεση πιο πιστική. Smishing SMS phishing. Σε αυτόν τον τύπο επίθεσης, οι επιτιθέμενοι στέλνουν ψευδείς μηνύματα κειμένου, SMS, που φαίνονται να προέρχονται από αξιόπιστες πηγές. Αυτά τα μηνύματα μπορεί να περιέχουν συνδέσμους που οδηγούν σε κακόβουλες ιστοσελίδες ή να ζητούν από τα θύματα να αποκαλύψουν τις προσωπικές τους πληροφορίες. Παραδείγματα phishing. Επίθεση phishing της eBay, 2003. Αυτή ήταν μία από τις πρώτες μεγάλες επιθέσεις phishing. Οι επιτιθέμενοι στέλναν emails σε χρήστες της eBay, υποστηρίζοντας ότι οι λογαριασμοί τους ήταν σε κίνδυνο και ζητώντας τους να επαναφέρουν τους κωδικούς πρόσβασής τους. Οι χρήστες που πατούσαν τον σύνδεσμο στο email οδηγούνταν σε μια ψευδή ιστοσελίδα της eBay, όπου οι πληροφορίες τους καταγράφονταν από τους επιτιθέμενους. Επίθεση phishing της iOS, 2016. Οι επιτιθέμενοι στέλναν emails που φαίνονταν να προέρχονται από την Αμερικανική Υπηρεσία Εσόδων, IRS, ζητώντας από τους χρήστες να ενημερώσουν τις πληροφορίες τους για την επιστροφή φόρων. Οι χρήστες που πατούσαν τον σύνδεσμο στο email οδηγούνταν σε μια ψευδή ιστοσελίδα της IRS, όπου οι πληροφορίες τους καταγράφονταν από τους επιτιθέμενους. Επίθεση phishing της Google Docs, 2017. Οι επιτιθέμενοι στέλναν emails που φαίνονταν να προέρχονται από την Google, ζητώντας από τους χρήστες να ανοίξουν ένα έγγραφο στο Google Docs. Οι χρήστες που πατούσαν τον σύνδεσμο στο email οδηγούνταν σε μια ψευδή ιστοσελίδα της Google, όπου οι πληροφορίες τους καταγράφονταν από τους επιτιθέμενους. Αυτά τα παραδείγματα δείχνουν πως οι επιθέσεις phishing μπορούν να προσαρμοστούν για να φαίνονται πιστικές και να παραπλανήσουν τα θύματα να αποκαλύψουν τις προσωπικές τους πληροφορίες. Είναι ζωτικής σημασίας για τους χρήστες να είναι ενήμεροι για τις τακτικές που χρησιμοποιούν οι επιτιθέμενοι και να γνωρίζουν πώς να προστατεύονται από αυτές τις επιθέσεις. Μεγάλες επιθέσεις phishing. Επίθεση phishing της AOL, 1995. Αυτή ήταν μία από τις πρώτες μεγάλες επιθέσεις phishing. Οι επιτιθέμενοι στέλναν emails σε χρήστες της AOL, υποστηρίζοντας ότι οι λογαριασμοί τους ήταν σε κίνδυνο και ζητώντας τους να επαναφέρουν τους κωδικούς πρόσβασής τους. Οι χρήστες που πατούσαν τον σύνδεσμο στο email οδηγούνταν σε μια ψευδή ιστοσελίδα της AOL, όπου οι πληροφορίες τους καταγράφονταν από τους επιτιθέμενους. Επίθεση phishing της ORSA Security, 2011. Η ORSA Security, μια εταιρεία που παρέχει λύσεις ασφαλείας για υπολογιστές, έπεσε θύμα μιας επίθεσης spear phishing. Οι επιτιθέμενοι στέλναν ένα email που φαίνονταν να προέρχεται από μια γνωστή εταιρεία προϊόντων ανθρώπινων πόρων. Το email περιείχε ένα Excel αρχείο που φαίνονταν να περιέχει μια λίστα εργασιών, αλλά στην πραγματικότητα περιείχε κακόβουλο λογισμικό που επέτρεπε στους επιτιθέμενους να αποκτήσουν πρόσβαση στα συστήματα της ORSA. Επίθεση phishing της Target, 2013.
Η αλυσίδα καταστημάτων Target έπεσε θύμα μιας μεγάλης επίθεσης phishing, όπου οι επιτιθέμενοι κατάφεραν να κλέψουν τα δεδομένα πιστωτικών καρτών περίπου 40 εκατομμυρίων πελατών. Οι επιτιθέμενοι έστειλαν ένα email phishing σε έναν προμηθευτή της Target και μετά χρησιμοποίησαν τα διαπιστευτήρια του προμηθευτή για να εισέλθουν στο δίκτυο της Target. Αυτά τα παραδείγματα δείχνουν πως οι επιθέσεις phishing μπορούν να έχουν σοβαρές συνέπειες, ακόμη και για μεγάλες και καλά προστατευμένες οργανώσεις. Είναι ζωτικής σημασίας για τους χρήστες να είναι ενήμεροι για τις τακτικές που χρησιμοποιούν οι επιτιθέμενοι και να γνωρίζουν πώς να προστατεύονται από αυτές τις επιθέσεις. Αναγνώριση phishing επιθέσεων. Εξέταση της διεύθυνσης email. Οι επιθέσεις phishing συχνά προέρχονται από διευθύνσεις email που φαίνονται να είναι αξιόπιστες, αλλά περιέχουν μικρές αλλαγές που μπορεί να μην παρατηρήσει κανείς με μια γρήγορη ματιά. Για παράδειγμα, ένα email που φαίνεται να προέρχεται από την διεύθυνση support@yoabank.com μπορεί να προέρχεται στην πραγματικότητα από την διεύθυνση support@yoairbank.com. Ψάξτε για γραμματικά λάθη. Πολλές φορές, τα μηνύματα phishing περιέχουν γραμματικά λάθη ή ορθογραφικά λάθη. Αυτό μπορεί να οφείλεται στο γεγονός ότι πολλές από αυτές τις επιθέσεις προέρχονται από επιτιθέμενους που δεν μιλούν την γλώσσα του θύματος ως μητρική τους γλώσσα. Εξέταση των συνδέσμων. Ένας από τους πιο συνηθισμένους τρόπους που χρησιμοποιούν οι επιτιθέμενοι για να παραπλανήσουν τα θύματα είναι η χρήση ψευδών συνδέσμων. Αυτοί οι σύνδεσμοι μπορεί να φαίνονται να οδηγούν σε αξιόπιστες ιστοσελίδες, αλλά στην πραγματικότητα οδηγούν τα θύματα σε κακόβουλες ιστοσελίδες. Μπορείτε να εξετάσετε έναν σύνδεσμο πατώντας με το δεξί κλικ πάνω του και επιλέγοντας Αντιγραφή διεύθυνση συνδέσμου και στη συνέχεια επικολλώντας τον σύνδεσμο σε ένα νέο παράθυρο του προγράμματος περιήγησης για να δείτε που οδηγεί πραγματικά. Προστασία από phishing. Χρησιμοποιήστε διαφορετικούς κωδικούς πρόσβασης. Ένας από τους πιο αποτελεσματικούς τρόπους για να προστατευτείτε από το phishing είναι να χρησιμοποιείτε διαφορετικούς κωδικούς πρόσβασης για κάθε λογαριασμό σας. Αυτό σημαίνει ότι ακόμη και αν ένας λογαριασμός σας πέσει θύμα phishing, οι άλλοι λογαριασμοί σας θα παραμείνουν ασφαλείς. Ενημερώστε το λογισμικό ασφαλείας σας. Το λογισμικό ασφαλείας, όπως τα αγγλικά προγράμματα και τα τείχη προστασίας, μπορεί να προστατεύσει τον υπολογιστή σας από κακόβουλο λογισμικό που μπορεί να περιέχεται σε μηνύματα phishing. Είναι σημαντικό να κρατάτε αυτό το λογισμικό ενημερωμένο, καθώς οι επιτιθέμενοι συνεχώς αναπτύσσουν νέες τακτικές. Αποφύγετε το κλικ σε ύποπτους συνδέσμους. Ένας από τους πιο συνηθισμένους τρόπους που χρησιμοποιούν οι επιτιθέμενοι για να παραπλανήσουν τα θύματα είναι η χρήση ψευδών συνδέσμων. Αυτοί οι σύνδεσμοι μπορεί να φαίνονται να οδηγούν σε αξιόπιστες ιστοσελίδες, αλλά στην πραγματικότητα οδηγούν τα θύματα σε κακόβουλες ιστοσελίδες. Είναι καλύτερο να αποφεύγετε να πατάτε σε συνδέσμους, σε emails ή μηνύματα που δεν περιμένατε. Τι να κάνετε αν γίνετε θύμα phishing? Αλλάξτε τους κωδικούς πρόσβασής σας. Αν πιστεύετε ότι έχετε πέσει θύμα επίθεσης phishing, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να αλλάξετε τους κωδικούς πρόσβασής σας. Αυτό περιλαμβάνει τους κωδικούς πρόσβασης για όλους τους λογαριασμούς σας που μπορεί να έχουν προσβληθεί, όπως οι τραπεζικοί λογαριασμοί, οι λογαριασμοί email και οι λογαριασμοί κοινωνικών δικτύων. Επικοινωνήστε με την τράπεζά σας. Αν πιστεύετε ότι οι πληροφορίες της πιστωτικής σας κάρτας ή άλλες οικονομικές πληροφορίες έχουν παραβιαστεί, πρέπει να επικοινωνήσετε αμέσως με την τράπεζά σας. Μπορεί να μπορέσουν να ακυρώσουν την κάρτα σας ή να παρακολουθήσουν τις συναλλαγές σας για δραστηριότητα που δεν αναγνωρίζετε. Αναφέρετε την επίθεση. Πρέπει να αναφέρετε την επίθεση phishing στις αρμόδιες αρχές. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει την αστυνομία, καθώς και οποιαδήποτε οργάνωση ή υπηρεσία προσποιήθηκε ο επιτιθέμενος. Επίσης, αν η επίθεση ήταν μέσω email, μπορείτε να αναφέρετε την επίθεση στον πάροχο του email σας. Διαδικασία αναφοράς phishing. Αναφορά στον πάροχο email. Αν η επίθεση phishing ήταν μέσω email, πρέπει να αναφέρετε την επίθεση στον πάροχο του email σας. Οι περισσότεροι πάροχοι email έχουν μια επιλογή για την αναφορά ύποπτων μηνυμάτων. Αναφορά στις αρχές. Πρέπει να αναφέρετε την επίθεση phishing στις αρμόδιες αρχές. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει την αστυνομία, καθώς και οποιαδήποτε οργάνωση ή υπηρεσία προσποιήθηκε ο επιτιθέμενος. Αναφορά στην οργάνωση που προσποιήθηκε ο επιτιθέμενος. Αν ο επιτιθέμενος προσποιήθηκε μια συγκεκριμένη οργάνωση, όπως μια τράπεζα ή μια κυβερνητική οργάνωση, πρέπει να αναφέρετε την επίθεση σε αυτήν την οργάνωση. Πολλές οργανώσεις έχουν μια διαδικασία για την αναφορά επιθέσεων phishing. Αναφορά στην ιστοσελίδα φιλοξενίας. Αν η επίθεση phishing οδήγησε σε μια κακόβουλη ιστοσελίδα, μπορείτε να αναφέρετε την ιστοσελίδα στην υπηρεσία φιλοξενίας ιστοσελίδων. Αυτό μπορεί να βοηθήσει να απομακρυνθεί η κακόβουλη ιστοσελίδα από το διαδίκτυο.
Σε αυτό το βίντεο, εξετάσαμε το phishing, μια σημαντική απειλή για την ασφάλεια των πληροφοριών. Μάθαμε για τους διάφορους τύπους επιθέσεων phishing, πώς μπορούμε να τις αναγνωρίσουμε και πώς μπορούμε να προστατευτούμε από αυτές. Επιπλέον, συζητήσαμε τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσει κανείς αν γίνει θύμα phishing. Ελπίζουμε ότι αυτό το βίντεο σας βοήθησε να κατανοήσετε καλύτερα το phishing και τις προκλήσεις που παρουσιάζει. Σας ενθαρρύνουμε να μοιραστείτε αυτό το βίντεο με άλλους και να εφαρμόσετε τις συμβουλές που παρουσιάστηκαν εδώ για να προστατευτείτε από τις επιθέσεις phishing. Σας ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο σας και την προσοχή σας. Ελπίζουμε να σας δούμε και στα επόμενα βίντεο μας. Μέχρι τότε, μείνετε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία, ερώτηση ή πρόταση, μην διστάσετε να την αφήσετε στα σχόλια. Η γνώμη σας είναι πολύτιμη για εμάς και μας βοηθά να βελτιώνουμε το περιεχόμενό μας. Περιμένουμε με ανυπομονησία τα σχόλιά σας. Ελπίζουμε να απολαύσατε το βίντεο μας και να το βρήκατε ενδιαφέρον. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, κοινοποίηση και εγγραφή στο κανάλι μας. Σας ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας.